Σήμερα διαδηλώνουμε στο Σύνταγμα και σε όλη την Ελλάδα ενάντια στη γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού από τους σιωνιστές του κράτους του Ισραήλ, οι οποίοι με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Αμερικάνων θέλουν να εξαφανίσουν αυτόν τον αγέροφο λαό. Δεν θα τα καταφέρουν. Οι λαοί όλου του κόσμου είναι μαζί με τους Παλαιστίνιους και στο τέλος εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι θα νικήσουμε και οι Παλαιστίνοι θα ξαναδούν την πατρίδα τους. Ότι είναι ανεπιθύμητοι δολοφόνοι. Δεν γίνεται αυτοί που σκοτώνουν παιδιά, που σκοτώνουν αμάχους, που βομβαρδίζουν εδώ και 22 μήνες τη Γάζα, να θεωρούν ότι η Ελλάδα είναι ένας ωραίος καλοκαιρινός προορισμός για να παραθερήσουν. Λιγότερο που μπορώ να κάνω σαν άνθρωπος, σαν συνάνθρωπος. Αυτό θα ήθελα να πω. για την υγεία!